έτσι είναι τα στούντιο στα ραδιόφωνα, τα ενημερωτικά, τα περισσότερα τουλάχιστον. Και εδώ κάνουμε συνήθως αυτό το στούντιο του Sky, κάνουμε ηχογραφημένες εκπομπές ή τρέιλερ ή διαφημιστικά σποτάκια και τέτοια. Εδώ λοιπόν περνάμε πάρα πολλές ώρες της ημέρας και είναι έτσι διαμορφωμένο το στούντιο, γιατί πρέπει να είναι σε άμεση συνεργασία και ο ηχολήπτης με τους παραγωγούς. Κάθεται λοιπόν εδώ πέρα ο ηχολήπτης, εκεί καθόμαστε στις 4 καρέκλες, καθόμαστε εμείς μπροστά στα μικρόφωνα και ξεκινάμε την εκπομπή μας. Γίνα το μικρόφωνο, αυτό το μεσαίο, πάρ' το, ωραία. Λοιπόν, και έτσι λοιπόν μπαίνει το σήμα αρχής, ξεκινάει η εκπομπή μας και μας ανοίγει ο ηχολήπτης στα μικρόφωνά μας. Αυτή τη στιγμή είναι και τα 3 μικρόφωνα ανοιχτά, δεν είμαστε αέρα, μην ανησυχείτε, έτσι. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν ο ηχολήπτης μας δίνει αυτή τη στιγμή την ευκαιρία να μιλήσουμε. Βασική προϋπόθεση στο ραδιόφωνο, όταν ξεκινάμε να κάνουμε τη ραδιοφωνική μας εκπομπή, είναι να κάνουμε θέματα που να έχουν σχέση με την επικαιρότητα ή αυτά τα οποία έχουμε προετοιμάσει. Στο ραδιόφωνο δεν πρέπει να ακούγονται ήχοι που δεν έχουν σχέση με τη ραδιοφωνική μας εκπομπή. Γι' αυτό βλέπετε ότι αυτό το δωμάτιο είναι πάρα πολύ καλά μονωμένο και με ηχομόνωση και με θερμομόνωση και δεν πρέπει να ακούγονται ήχοι που δεν έχουν σχέση με την ραδιοφωνική μας εκπομπή. Συνήθως όταν καλούμε το ασανσέρ, λέμε πόση ώρα κάνει να κατέβει, λέμε γιατί δεν έρχεται, λέμε γιατί χάλασε. Πάντα θέλουμε να έχει αστραπιαία ο ανελκυστήρας. Και από τα δέντρα μας παράμε στην πόρτα το ασανσέρ. Μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο όμως, να βαρέσουμε παλαμάκια. Γιατί έτσι μπορεί να έρθει πιο γρήγορα το ασανσέρ. Αυτό θα μας εξηγήσουν εδώ από μεγάλη παρέα όλα αγόρια. Θα μιλήσουμε με τον Πέτρο και τον Χρήστο. Είναι ο Πέτρος Κόντρος, μαθητής της 6ης Δημοτικού, και ο Χρήστος Τζανίδης. Ποιος είναι ο Πέτρος και ο Χρήστος από όλους σας? Εσείς οι δύο, μου αρέσει που σηκώσατε και χεράκι. Δεν είμαστε στην αίθουσα του σχολείου. Μιλάμε κανονικότατα και ελεύθερα. Τι ακριβώς φτιάξατε εσείς εκεί στο σχολείο σας? Φτιάχνουμε ένα ασανσέρ για άτομα με ειδικές ανάγκες για να μπορούν να μεταφέρονται εύκολα στους φίλους. Και πώς δουλεύει αυτό το ασανσέρ? Υπάρχει μια επιχείρηση που έχει σεβαστήρα και μόλις πλησιάσει ένα αντικείμενο σε απόσταση ενός εκατοστού από τον αισθητήρα, ο αισθητήρας δουλεύει. Η ιδέα αυτή πώς σας ήρθε? Σας την είπε κάποιος δάσκαλός σας και κάνετε το πείραμα να δείτε αν θα πιάσει? Όχι, όλοι μας σκεφτήκαμε και εργαστήκαμε πάνω σε αυτό. Με παλαμάκια και με ήχο. Ή έτσι απλά με τα παλαμάκια, δηλαδή αν μου κατεβαίνει ο ανελκυστήρας, δεν μπορώ να το καταλάβω. Έτσι. Είναι σίγουρα αληθινό ή μας κάνετε πλάκα? Αληθινό. Αυτό θα μπορούσε να γίνει και σε αληθινά σας, θα σας άρεσε αυτή η ιδέα? Ναι, θα ήταν πολύ χρήσιμο για έναν άνθρωπο που δεν μπορεί να χωροκάζεται. Είμαστε στο τρενάκι. Εκεί πρέπει να πας κάτι. Θα γελάσω. Περιφωνή. Αλές. Θα πάρω. Αυτό είναι πεπρωμένο μου. Πάρε κανένα ποιοτικό. Είναι πάρω. Ποιοτικό. Είναι τίποτε να πάρω. Ποιοτικό. Ναι, ποιοτική άμμο, ξέρεις. Αγυρό. Είναι πολύ ποιοτικό. Πάρε κανένα. Τι θα βάλω? Είπαμε. Ήμουν εγώ στην τάξη.
στην κλωτσιά και στη βουνιά ταράζει.